6 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα. Προηγείται ο Ηλυσιακός με 54-39. Παρακολουθήσαμε ένα καλάθι του Δημήτρη Αναγνώστου. Ο Ηλυσιακός αυτή τη στιγμή Κατσίνη σε ευθυνδιασμό προσπαθούν να κάνουν οι παίκτες του Ηλυσιακού και τα καταφέρνουν με τον Αναγνώστου που πήρε την μπάλα. Τον βλέπουμε εδώ που απομακρύνεται από τον Βίδα. 19-12. Το βλέπουμε εδώ τον Δημήτρη Αναγνώστου του Ηλυσιακού. 19-12 προηγείται το Παγκράτη. 10 που ευστοχεί εκμεταλλευόμενος την κίνηση του Γκούμα. Τον άφησαν ελεύθερο οι αντίπαλοι. Παγκράτη. Οι περισσότεροι των οπαδών μαλτοφυλάθρων που βρίσκονται σήμερα στην Κεσαριανή που έχουν γεμίσει ασφυκτικά το γήπεδο, ενώ μείωσε ο Αναγνώστου με ένα καλάθι προσωπικό σε 27-20. Φτάρει γρήγορα το rebound των Γκούμας στον Αναγνώστου και καλάθι για τον Ηλυσιακό. 37-32, μειώνεται στους 5 πόντους η διαφορά. Στον Μπακατσιά που σουτάρει από το ύψος του φάουλ. Η μπάλα στον Αναγνώστου. 3-2 και πάλι. Αναγνώστου αφήνει για τον Ταμπάκη και ο νεαρός του Ηλυσιακού. Στον Παπαντονίου που γρήγορα σουτάρει. Αναγνώστου το rebound που κάνει πολύ ωραία προσπάθεια και με το αριστερό χέρι ένα ραβερσέ θα λέγαμε φέρνει την... Γυρίζουν αρκετά την μπάλα οι παίκτες του Ηλυσιακού. Δεν υπάρχουν βέβαια διεισδύσεις. Και έγινε μια περίφημη πάσα από τον Αναγνώστου στον Στράτο Παπαδάκη που ξέφυγε και από τον Παπαδόπουλο. Γρήγορα ο Βίδας στην επίθεση με τον Αναγνώστου και εφηνδιασμός που βρήκε τον στόχο του με τους δύο. Βλέπουμε εδώ τον Κυριάκο Βίδα που πήρε την πάσα από τον Αναγνώστου. Στον Αναγνώστου. Σκαστή πάσα του Αναγνώστου στον Βίδα και αυτός εύκολα στο lay-up. 38-26. Βίδας και πάλι Παπαντονίου. Αναγνώστου που επιχειρεί τρίποντο αυτή τη φορά. Το καταφέρνει. 47-37 ήταν το πρώτο τρίποντο από τα 6. Γκούμας που κάνει assist πάσα στον Αναγνώστου που πέρασε center for, αντιστράφηκαν οι ρόλοι. Βλέπουμε σε επανάληψη τον Γκούμα το σκορ. 15 λεπτά και 20 δεύτερα πριν από τη λήξη του παιχνιδιού. Και Αναγνώστου που φύγε δυνατά στο καλάθι και σούταρε μπροστά. Βλέπουμε εδώ τον Δημήτρη Αναγνώστου από τον Παπαδόπουλο. Σε επανάληψη προσπάθεια του Αναγνώστου που σηκώθηκε δυνατά και παρά το μεγάλο άλμα του Παπαδόπουλου κατάφερε στον Γκούμα η μπάλα που βλέπει πολύ ωραία τον Αναγνώστου. Πέσανε δύο αντίπαλοι.
Αναγνώστου. Πάσα για τον Κοκολάκη. Αυτός θα κάνει, καθώς οι γηπεδούκοι έχουν χρεωθεί με 8 φάουλ, ενώ αυτό που μόλις καταλογίστηκε στον Σταμάτη ήταν το πρώτο με το οποίο χρεώνεται ο Άρης. Ποδαράς για τον Αναγνώστου. Βίδας που διεισδύει. Κλείνουν εκεί Σταμάτης και Γιαννάκης. Σου 3 πόντων από τον Αναγνώστου. Το τρίτο τρίποντο του Ηλυσιακού που μειώνει σε 18-25. Επίθεση κλέβει ο Σταμάτης. Ξανακερδίζει ο Ταμπάκης. Από τον Αναγνώστου τον Κοκολάκη. Το μπάσιμο και το φάουλ από τον Σταμάτη. Αναγνώστου στο σου 3 πόντων. Και νέο τρίποντο από τον Ηλυσιακό. 5 τρίποντα μέχρι στιγμής από τους γηπεδούχους. Το σκορ 27. Ταμπάκης αφήνει στον Κατσίνη. Αυτό στον Αναγνώστου που προσποιείται και σουτάρει με ταμπλό για να μειώσει σε 57-75. 13 πόντια από τον Δημήτρη Αναγνώστου που έχει πετύχει 3 τρίποντα. 8 συνολικά ο Ηλυσιακός. Ποδαρά. Αναγνώστου. Μια φαντεζή προσπάθεια για να αποφύγει βέβαια και το κόψιμο. 73-103. Μπουσβάρος. Και περίπου στην εκπνοή ο Ποδαράς μειώνει σε 75-103. Νέος.